Στην αρχή ήταν λίγο διαφορετικό. Πηγαίναμε να το πούμε Slardor, που είναι βασισμένο από μια πρόταση που ακούγεται στη μια ταινία του Ντόνι Ντάρκο. Στην πορεία που να το κάνουμε λιγότερο έντεχνο, το φέρνουμε πιο πολύ στα μέτρα μας, οπότε το κάναμε Slardogs. Αλλά βαθιά μέσα μας είμαστε, έτσι. Ωραία, ο Ντίμον ακούει σίγουρα Pearl Jam, είναι φανατικός του Eddie Vedder. Metallica, σίγουρα αγαπάει και τον Hetfield, ξέρω. Είμαστε φιλαράκια. Και ελληνικό hip hop, το 90's. Δύο μπάντες και hip hop. Ναι. Αυτό ακούστηκε. Hip hop γενικά δεν χρειάζεται ελληνικό, αλλά Ελληνικό. εγώ για τον κόσμο, το ξέρω καλά. Για να δούμε. Opeth, Mastodon, Coldplay. Όχι. Κυρίως Opeth, Mastodon και αυτή η σκηνή. Megadeth πάρα πολύ. Εγώ ήμουν στο τοπίο του Metallica, ο Κόνος ήταν στο τοπίο του Megadeth, πλακωνόμασταν. Τόσο μετανιές, Ναι. Αυτά. Ο Μίτσος ακούει πάρα πολύ grand σκηνή, αλλά πιο 1900s, δηλαδή δεν είναι τόσο πολύ σπερτζάμενο, είναι πιο πολύ Nirvana, Alice in Chains κτλ. Πέρα από αυτό, η φύση του είναι πολύ jazz, είναι τύπος. Ας πούμε κάθε φορά κλαίω τύπο που μαλάκα που θα γίνω 50 για να έχω μια μπάντα με 4 παππούδες και να παίζουμε, ξέρω εγώ, στο Island, στο Island σε event, ξέρω εγώ, ποτών, στο ακροτήρι. Και επίσης ακούει. Αλλά γέρι. Ναι, και επίσης αν μπορείς να διαλέξεις την αγαπημένη του μπάντα, αυτή είναι η Queens of the Stone Age. Νομίζω είναι η αγαπημένη του μπάντα. Μαζί με τον Nirvana. Τι ακούει ο Εβάν? Μία μπάντα πρέπει να πεις. Αλήθεια, μία Εβάν μπάντα. ακούει... Rap. Τι να πω, Blink. Blink. Ναι, αυτή είναι η Μα μπάντα. έπρεπε να Εβάν- Καλύτερη μπάντα. Παίρνει κομμάτι στην πάντα. Τίποτα δεν φέρνω εγώ, τίποτα. Κάτω σπίτι από Blink δεν σκάω. Κοίτα, ως πρώτος δίσκος νομίζαμε ότι το όνομα θα σήμαινε τόσο πολύ για όλο τον πλανήτη που θα... δηλαδή πρέπει να διαλέξουμε ένα πολύ ωραίο όνομα όταν φτάσει στα top 10 charts του πλανήτη, ξέρεις, για να είναι γαμάτο. Έβριχος όλες τις χώρες. Έβριχο, ναι. Παίζανε πάρα πολλά ονόματα, αλλά νομίζουμε ότι το Jack Hammer, ξέρω εγώ, ηχητικά, Jack Hammer, ότι είναι λίγο, ξέρεις, παίζει μια διφθοργία, μια περίεργη φάση, είναι πιο αντιπροσωπευτικό του rock. Χήμα, τρυπάνι, Jack Hammer, ξέρεις, είναι πολύ έτσι. Στη Γαλλία είχαμε κοντά το στο θυμικό. μας. Στη Γαλλία είχαμε το Jack Hammer. Jack Hammer. Εκεί δεν μπορούμε, εκεί είχαμε ναι λίγο. Jack Hammer, ναι, εκεί είχαμε πρόβλημα. Και στην Κύπρο που λένε Τζάμε, ότι πού θα πάω Τζάμε. μετά Ουρου. Ουρου, Τζάμε, ξέρεις το Τζάμε, λέγανε στο Jack Hammer, είχαμε πρόβλημα. Αλλά από εκεί λόγω επιθετικού rock, Jack Hammer, τρυπάνι κτλ. Αυτός ο ήχος, ναι. Θα μπορούσα να παρεμοιάσω τακτικά όνομα αντί για πρόβαση. Το κάναμε στο Ska Studios με το Θοδωρή το Σευκυλή, που ανέλαβε και το ρόλο του παραγωγού. Δηλαδή, ξέρετε, πολλές φορές θα μας έλεγε ότι κοίταξε να δεις αυτό. Το οποίο είναι συμβουλευτικό. Ναι, ναι, το οποίο μας έκανε καλό, σίγουρα, γιατί εμείς δεν ξέραμε πού θα πήγαινε αυτό. Δηλαδή, αν μας άφησε στο στούντιο μπορεί να γράφουμε ό,τι να είναι, με λάθος τρόπο, λάθος μίξεις, οτιδήποτε. Οπότε, ναι, έκανε το ρόλο του παραγωγού και βοήθησε πάρα πολύ νομίζω αυτό το κομμάτι. Μου είπαν όλοι εκεί. Νομίζω ότι ήδη έχουμε πηγαίνει κάπου αλλού ο δεύτερος δίσκος. Έχουμε ήδη κάποια κομμάτια έτοιμα και είναι σίγουρα διαφορετικά από το πρώτο. Λέγαμε εξ αρχής να φύγουμε λίγο από... Όχι από άποψη ήχου, ο ήχος θα είναι ακόμα βαρύ ό,τι ήταν, απλώς λίγο πιο προσεγμένες συνθέσεις μας. Είναι λίγο πιο προσεγμένες. και λίγο λιγότερο τετράγωνες. Δηλαδή, επειδή ήταν και ο πρώτος μας δίσκος, πήγαμε από σχετικά safe μονοπάτια. Τώρα δοκιμαζόμαστε σε λίγο πιο μουσική. Επειδή ήταν ο πρώτος δίσκος, νομίζαμε ότι ξέρεις πρέπει να το κάνουμε όσο πιο όμορφα, σωστά, ναι, ότι πρώτα αυτό, μετά εκείνο και μπορεί ξέρεις αυτό λίγο να μας πήρε το φίλο ότι αλλά όταν πήγαμε να γράψουμε αυτό το κομμάτι πριν μπούμε να το ηχογραφήσουμε, ξέρεις ήταν τελείως ότι χυμάρο, πιο πολύ εμείς. Το στούντιο μας ανάγκασε λίγο να μου τρυπάκι ότι οκ, αύριο πρέπει να πάμε να κάνουμε αυτό, μετά που νομίζω ότι πάει λίγο κόντρα. Το στούντιο γενικά και όλη η εμπειρία με το δίσκο ήταν και σαν δάσκαλος αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ ωραία. Πώς θα ασχοληθούμε και για τα επόμενα. Δηλαδή στο δίσκο δεν θα δεις κομμάτι πάνω από 4,5 λεπτά στο πρώτο. Στον επόμενο να δεις αρκετά. Σίγουρα. Θα είμαστε λίγο πιο έτσι free. Release. Και δεν υπάρχει παραμικρή. Είναι και πάνω στον τοίχο. Το μόνο που έχουμε από το τέτοιο είναι αυτό που γράψουμε εκεί πέρα. Cellar Dogs 1 Δεκάτου 2015. Δεν έχουμε ούτε μια φωτογραφία ούτε να βίντεο τίποτα. Και είναι το Και είναι πιο το αγαπημένο αγαπημένο live. μας. Αλήθεια. Παίζαμε μαζί με τους
Deadly Marshmallows και τους The Overjoyed. Και ήταν φανταστικά. Και ήταν γεμάτος εκδόσεις, είχαν έρθει όλοι οι φίλοι. Δώσαμε δίσκους, δηλαδή χαμός από κάτω. Υπήρχε ένα hype από όλες τις μπάντες αμοιβαίο, δηλαδή μια έδινε στην άλλη. Παρέα, θα ήμασταν και φίλοι. Ήταν γαμμό, ήταν όλοι οι φίλοι εδώ, ξέρω. Ήταν σαν όνειρο, ξέρω, ότι θα μας κάνουμε όλους τους φίλους που γίνεται. Ο Μίτσος. Ο Μίτσος, γενικά αυτό είναι το αστείο. Ο Μίτσος. Να το πούμε. Πες να ήταν ένα ή το τρίτο ή το τέταρτο live που παίζουμε, τότε στο Cup 44 στον Γκάζι. Και ήταν, ξέρεις, πάνω που μόλις έχει ξεκινήσει την μπάντα και νομίζω ότι κάθε live είναι, ξέρω, το web λέει από κάτω και σε περιμένουν όλοι να κατέβεις μετά και τέτοια. Ήταν τελείως ψυχολόγιο. Ναι, ήταν τρέλα. Και είναι ο Μίτσος πάνω στο σκηνή, ξέρω, το τελευταίο κομμάτι παίζουμε το Confidential Game και όπως είναι με τον μπάσο, ξέρω, και χώρη τη φάση του, το αφήνει σκηνή, τρέχει φορά πηδάει στον κόσμο. Αλλά στην πρώτη σειρά ξέρω ήταν 7 γκόμενες, το οποίο δεν σημαίνει στα live μας, δεν ξέρω, δεν γίνεται αυτό. Είναι 7 γκόμενες που βλέπουν τον Μίτσο υπτάμενο από πάνω τους και αδειάζουν όλοι, ανοίγουν και ο Μίτσος κάει κάτω το κεφάλι. Δεν σηκώνεται για λίγο, εμείς τρυπάρουμε πληροφρικά, το παιδιά το κομμάτι και το βίνω κάτω μαζεύουμε. Βγαίνουμε έξω και έρχονται κάτι τύποι του λένε Δημήτρη, είσαι καλά, τι έρθες. Λέει παιδιά, μια χαρά είναι, μια χαρά. Και με το που φεύγουν η γυναίκα μου λέει μαλάκα δεν βλέπω από το δεξί μάτι, δεν βλέπω τίποτα. Αυτό ήταν. Miley Cyrus. Όλοι. Εμείς Όχι, οι δύο όχι, όχι. φανατικά. Τι? Φανατικά. Αυτοί οι δύο ναι. Τόσο έντοχο κρυφό μυστικό. Για το γουστάρω Miley Cyrus. Κριστίνα Αγγιλέρα. Λαμάι. Δεν είναι ένοχο αυτό. Ναι, δεν μαλάκα πάντα. Δεν το λέω, ναι, εντάξει. Το Miley Cyrus είναι ένοχο. Καλά, Miley Cyrus είναι μαλάκα μουσική για τον κόσμο, απόλαξη. είναι όχι μουσική απόλαξη, μπορεί να κάνει blink, ξέρω να πει. Από blink. Χριστέ μου. Γιατί Please μην το βγάλετε αυτό που είπα. Δεν έχω κάτι. Ενοχή. Πάρα πολλές μπάντες. Πάρα πολλές Ο μπάντες. δίσκος ο γόνος μου αρέσει Κορσίκο. Κορσίκο βγάλαμε Ναι, τούμπα τα- από τα- το δίσκο. τα- Τούμπα τα- από το τα- δίσκο. Μπας. Κορσίκο. Κορσίκο. Μπας. Και η μπάστα. Η Bass παίζουμε μαζί σήμερα με γάμο τους μπάντες. Εγώ προσωπικά γουστάρω full Where's Wilder και ατομικά σαν μουσικούς και Cave Children. Cave Children. Καμάνε. Αυτούς που κάποιους που παίξαμε πρόσφατα και εγώ τρελάθηκα πάρα πολύ, τους Buzzards. Μας πάρα Buzzards πολύ. από Κορινθό. Ναι, ναι, Από ναι. Κορινθό. Buzzards, πολύ Καλά, ωραία. εγώ Και να και inside. Pistons από τη Σύφνο. Αλφα. Σύρο. Τι... Sorry, παιδιά, πήγα πρόσφατα Σύφνο γι' αυτό. Κοίτα, εκείνο τον καιρό δουλεύαμε πάρα πολύ στο χώρο της μουσικής, δηλαδή τραβάγαμε βίντεο μπάντες, κάναμε βίντεο κλιπς και τέτοια. Και ήταν πολλές φορές που έβλεπες το πόσο ωραίο vibe βγάζει μια μπάντα όταν είναι καλά πίσω από το stage. Γιατί πάνω στο stage όλες τις μπάντες παίζουν αυτό είναι γαμάτες, ξέρω ότι είναι καλύτερη φίλη και γαμό. Αλλά πίσω από το stage παίζει πολλές φορές φάση ότι ξέρεις, ούτε θα ράξουν, ούτε θα βγουν για μια μπύρα, ούτε θα πάνε να κάνουν ξέρω λίγο τη skate όλοι μαζί, οτιδήποτε. Και εμείς το είχαμε αυτό πίσω από το stage, δηλαδή ήμασταν οι τύπου που άρεσαν συνέχεια, κάναμε παρέα, δουλεύαμε μαζί, κάναμε το ένα, κάναμε το άλλο. Και νομίζω ήταν επόμενο με το που έπιασε ένα στην Να τα κιθάρα. συνδυάσουμε και τα δύο. Ξέρεις, μπήκανε από πριν, δηλαδή εγώ με τον Μίτσο από το σχολείο παίζαμε μουσική, ο Αντώνης με τον Κωνσταντίνο παίζανε από το σχολείο μουσική. Κωνσταντίνο. Κωνσταντίνος. Και αυτό. Και νομίζω ήταν επόμενο, ότι αφού ξέρεις. Προϊόν τη Ναι, παρέας. είναι προϊόν φιλίας. Αυτό το πράγμα. Ξέρω, οι φίλοι, ξέρεις, τα άτομα που κρατάνε ζωντανή αυτή τη φάση της φιλίας και ότι ξέρεις στην τελική δεν θα γίνουν όλοι οι νούμερο ένα μπάντα στον κόσμο, αλλά μπορείς να περνάς γαμάτα με τους φίλους σου που φτάνουν. Για μένα τουλάχιστον. Και ο Μπάμ είναι για μένα. Όσοι δεν είναι φασίστες είναι τα δεδουλά μας. Καλή Ο απάντηση. Ρικ, από το Ρικ και Μόρτι. Δεν ξέρω έτσι. Ναι. Αλλά ναι. Ιστορία. Είχα πάει 7 χρόνια στο Θιβέτ. Όχι, Φαντασία τρελή. είναι μια μίξη. Και ιστοριούλες, Δηλαδή, έχει. τα περισσότερα είναι κάποιες ιστοριούλες, κάποια άλλα είναι μίξη βιώματα με φάνταση βιώματα. Και γενικά είναι ενδιαφέρον. Κυρίως ιστοριούλες. Full. Αρκετά. Είναι αρκετά δύσκολο. Αλλά το καλό είναι ότι στη δουλειά θα μιλήσουμε για την πάντα. Καμιά φορά δυστυχώς σημαίνει και το αντίθετο, δηλαδή στην πάντα μιλήσει για τη δουλειά. Αλλά νομίζω ότι έτσι το κρατάς ζωντανό, ξέρεις. Δύσκολο. Βασικά, άμα δεν υπήρχε η μπάντα, η δουλειά θα ήταν ανυπόφορη. Και αν δεν υπήρχε δουλειά, Η μπάντα δεν υπήρχε η πάντα. Γιατί πλέον οι πάντες θέλουν μια χαρά. Θέλουν. Αμφίτροπο. And Justice for All. Θα πάρει Ψέμα.
Ψέμα ρε. Είχα πάρει... Παίζει να ήμουν δημοτικό και το είχα πάρει το Χόντος τότε της Γλυφάδας που έλεγε CD. Αλήθεια. Αλήθεια, ανατρίχες από αυτό που είπες. Εγώ πέμπτη δημοτικού ήμουνα και είχα πάρει το πρώτο CD που πήρα ήταν το Satisfaction του Benny Benassi. Όπω μαλάκα της κάνω. Εγώ το πρώτο CD που πήρα μάκης πρέπει να ήμουν η 12-13 και ήταν το 8 Mile. Το soundtrack, ναι. Είναι πολύ Πρώτο CD που πήγα στα Μετρόπολης με τη μαμά μου, λέει για στην τελική το 8 Mile. Και θυμάμαι τότε είχε πάνω που είχαν νόημα τα CD, τα μπελάκια του πρέπει να είσαι 18. Και το πήρε η μαμά μου για μένα. Μου το πήρε και μου το έδωσε. Εγώ θα γυαλίζω στη κάμερα. Εγώ είχα πάρει το Marshall Mathers. Γι' αυτό σε έμεινε. Γι' αυτό δεν Γυμνάσιο. Εγώ θα έλεγα το Insane. Και εγώ. Confidential. Insane και Confi. Grapist και Gonfi. Respect. Ήταν ομόφωνη απάντηση. Tool. Tool το πότε είχαν έρθει. Όταν πέσανε με τους Mastodon. Πέσανε Mastodon και στο τέλος ανεβαίνουν και Mastodon πάνω και τζαμάρουν όλοι μαζί και ήταν απίστευτο. Εγώ Offspring. Και δεύτερο. Εγώ High on Fire. High Fire. High on Fire. Offspring στη Μαλακάσα. Έπτωση όμως. Εγώ που έφυγε το Cloud 22 πριν από 10 χρόνια. Μαζί είχαμε τα εκεί. Πήγαμε 39 πυρετό. Ναι. Ένα φορείο και 39 πυρετό. Εγώ από χτες για κάποιο λόγο λιώνω στον Sour. Οπότε... Εγώ το Pelorian από Cave Children το ακούω συνέχεια το τελευταίο καιρό. Για κάποιο λόγο. Respect. Εσύ τι ακούς? Εγώ ακούω μόνο Mastodon. Εγώ τι ακούω? Δεν ξέρω, εγώ έχω καεί λίγο με το κομμάτι που γράψαμε το ακούω συνέχεια για να το καταλάβω. Και κάνω like στον εαυτό μου. Και πέρα από αυτό, ακούω full το καινούργιο δίσκο των Blink. Αλήθεια που είναι πάρα πολύ fanboy, εντάξει δεν είμαι τόσο πολύ. Απλά όντως, Είσαι σταθερός. ναι, βγήκε τώρα δίσκος και έχω φάει σοκ. Ποιοτικός δίσκος. Ο κύριος στόχος αυτή τη στιγμή να παίξουμε το live σήμερα. Χωρίς να με ρυθμίσει. Δεν ρυθμίσει τη ζέστη. Μετά από αυτό, λόγω προετοιμασίας τώρα και του live και τα λοιπά έχουμε μπει και κάνουμε πιο εντατικά πρόβες και από αυτό προκύπτουν και νέα κομμάτια και το ένα και το άλλο που αρχίζουμε σιγά σιγά και τα αναπτύσσουμε. Και μετά από αυτό, Παραμείνουμε φίλοι. ναι, να είμαστε φίλοι. Είναι ο κύριος στόχος αυτής της μπάντας. Είναι τα μελλοντικά σχέδια. Τα μελλοντικά σχέδια να κάνουμε παρέα. Το βράδυ θα πάμε να παίξουμε PS.